Γεια σας! Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου στο YouTube, εδώ που θέλω να το αισθάνεστε σαν το δικό σας σπίτι. Πριν από λίγο καιρό ανέβασα ένα βίντεο με το οποίο είτε ως μαμάδες είτε ως παιδιά ταυτιστήκατε. Μου γράψατε ότι γελάσατε πάρα πολύ, ότι τα περάσετε πάρα πολύ καλά και γι' αυτό σκέφτηκα να φτιάξουμε άλλο ένα. Γιατί μπορεί μάνα να είναι μόνο μία, αλλά οι διακοσμητικές της συμβουλές δεν χωράνε σε ένα μόνο βίντεο. Εδώ θέλω να ευχαριστήσω πολύ εσάς για τη βοήθεια. Τα όσα μου γράψατε στα comments ήταν πολύτιμα και βοήθησαν πολύ. Και πριν ξεκινήσω, να πω ότι και αυτό το δεύτερο μέρος είναι αφιερωμένο σε όλες τις μαμάδες, σε όλες τις μανούλες μας. Σας αγαπάμε πάρα πολύ, μην παρεξηγηθείτε, με χιούμορ τα λέμε όλα. Χωρίς εσάς, ο κόσμος θα ήταν άδειος. Είστε έτοιμοι για απογείωση? Οι πιο σοφές συμβουλές διακόσμησης της Ελληνίδας μάνας Not, Part 2, δεύτερο μέρος, ξεκινάνε τώρα. Επειδή κάθε υπνοδωμάτιο που σέβεται τον εαυτό του έχει και μία τουαλέτα με καθρέφτη, βάλε παιδί μου μία τουαλέτα με καθρέφτη στην κρεβατοκάμαρα. Έχω μπει σε δεκάδες σπίτια, εκατοντάδες σπίτια, χιλιάδες σπίτια και κάθε φορά βλέπω αυτή τη συγκεκριμένη τουαλέτα με τον καθρέφτη, μπιμπελό, και καταλαβαίνεις ότι δεν έχει κάτσει ποτέ άνθρωπος. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Δεν βάζουμε τουαλέτα με αυτή την έννοια. Αυτό που βάζουμε είναι μία κονσόλα ή ένα ράφι με ένα σκαπό μπροστά, έναν καθρέφτη από πάνω, απλά όμορφα πράγματα. Εντάξει, πάντως αυτό το σετάκι, τουαλέτα, καθρέφτης, κομοδίνο, γιοκ. Βάλε μία κουρελού μπροστά από τον νεροχύτη να μην στάζουν τα νερά. Λες και ακούω τη μάνα μου, παιδιά. Κάθε φορά που έμπαινα μέσα σε ένα καινούριο σπίτι, δεν την ένοιαζε αν έχω έπιπλα, δεν την ένοιαζε αν έχω καναπέδες, δεν την ένοιαζε τίποτα. Η πρώτη της κουβέντα ήταν «Έβαλες μια κουρελού μπροστά από τον νεροχύτη?» «Όχι βρε μαμά, δεν έβαλα κουρελού». Να, ορίστε. Κουρελούδες, γιοκ. Μπορεί να έχετε δίκιο. Καλό είναι εκεί μπροστά να υπάρχει ένα χαλί, ένα χαλάκι, ένα πατάκι. Σας προστατεύει, δεν πέφτουν τα νερά. Σε όλα αυτά οκ. Αλλά όχι κουρελού. Όχι κουρελού. Υπάρχουν τόσο ωραία χαλάκια, πατάκια, πολύ όμορφα πράγματα. Να, θέλετε κάτι που να μοιάζει με κουρελού? Παραδείγματος χάρη, είναι ένα σύγχρονο πατάκι, φτιαγμένο από γιούτα, πολύ όμορφο, πολύ κομψό, πολύ τώρα. Ό,τι και να διαλέξετε να βάλετε μπροστά από τον νεροχύτη σας, να προσέξετε να μην γλιστράει. Μπορείτε να προμηθευτείτε ένα αντιολισθητικό χαλάκι και να το βάλετε κάτω από το χαλάκι ή να πάρετε ταινία διπλής όψεως και από κάτω να την τοποθετήσετε για να μην γλιστράει. Είναι πολύ σημαντικό να μην έχουμε και ατυχήματα. Και τώρα περνάμε στο θεϊκό. Στόλισε τα μπιμπελό και τις μπομπονιέρες. Όχι, δεν τα στολίζω. Δηλαδή παντού όμως. Πρέπει να είναι στολισμένο παντού. Στο σύνθετο, στα ράφια, στις εταζέρες, στα κομοδίνα, στα τραπέζια, στους ό,τι επιφάνεια υπάρχει, πρέπει να είναι στολισμένα με μπιμπελό. Οτιδήποτε έχουμε μαζέψει. Από ό,τι μέρος έχουμε πάει σε όλο τον κόσμο. Από ό,τι νησί έχουμε επισκεφθεί. Ό,τι μας έχουν φέρει. Ό,τι μας έχουν χαρίσει. Ό,τι έχουμε αγοράσει. Τα πάντα πρέπει να είναι έξω, σε κοινή θέα. Καλά, μην πούμε για τις βαφτίσεις. Πάει η μάνα στη βάφτιση, βρίσκει ωραία μπομπονιέρα και στο τέλος καταλήγεις να έχεις 4-5 μπομπονιέρες, στις οποίες τις φέρνει και σου λέει: «Κοίτα να δεις τι ωραίες που είναι, στόλισέ τις», και μετά σου πετάει και ένα, μην τυχόν και δεν τις βάλεις και έρθει η θεία στο σπίτι και παρεξηγηθεί. Όχι, δεν τα βάζουμε. Δεν μπορώ άλλο. Με τα μπιμπελό και με τις μπομπονιέρες. Αφήστε που υπάρχουν και μπιμπελό, το ξέρετε αυτό εδώ το μπιμπελό, έτσι. Είναι το ατελείωτο μπιμπλό. Δεν τελειώνει. Ανοίγεις το μεγάλο μπιμπλό, βγάζεις το μικρό. Ανοίγεις το πιο μικρό μπιμπελό, έχει και ακόμα πιο μικρό. Το ανοίγεις γιατί θες κι άλλο. Δεν σου φτάνουν που στολίσει 15, έχει κι άλλοι. Δεν χρειάζεται να τα έχετε όλα σε κοινή θέα. Να σας πω ένα μυστικό. Διαλέξτε μερικά που σας αρέσουν, μερικά. Δηλαδή από τα 125 διαλέξτε τα 15. Τα 5. Α, είσαι σκληρή εσύ. Εγώ θα πω τα 10. Από τα 125 διαλέξτε τα 10. Στολίστε τα. Όχι όλα μαζί, 3-3, έτσι. Τα υπόλοιπα μπορείτε να τα κρύψετε, μπορείτε να τα βάλετε σε κούτες, να τα βάλετε στην άκρη και να τα αλλάζετε ένα σεζόν. Δεν έχετε βαρεθεί να τα βλέπετε και τα 120. Αφήστε που θα τα έχετε ξεχάσει όλα αυτά στην κούτα, θα τα ανοίξετε μετά από 6 μήνες, ένα χρόνο και θα πείτε: «Α, κοιτάξτε τώρα πράγματα που έχω», θα ξαναστολίσετε. Έτσι θέλω να το κάνετε. Σιγά σιγά. Τόσα μπιμπλό, όσα. Πριν συνεχίσουμε θα μου δώσετε μεγάλη χαρά και θα είμαι ευγνώμων εάν κάνετε subscribe, like και πατήσετε και το... Κουδουνάκι!
Πατήστε το. Μην ξεχάσετε στα σχόλια, εσείς οι μαμάδες, να μου γράψετε όλα τα θεϊκά που έχετε πει στα καμάρια σας και εσείς τα καμάρια να μου γράψετε όλα τα συγκλονιστικά, τα διακοσμητικά που σας έχουν πει οι μαμάδες σας. Το επόμενο που θα σας πω, το έχω ακούσει με τα ίδια μου τα αυτιά. Ο πίνακας λέει να είναι ασορτή με τον καναπέ, λέει. Και ο Σπύρος Σούλης κλαίει. Λες και ο καναπές και ο πίνακας είναι φούστα μπλούζα. Ήτανε λοιπόν εκείνη μία φορά και μου λένε Σπύρο, θέλουμε να διαλέξουμε κάτι πίνακες. Πήραμε πρώτα τον καναπέ και τώρα λέει πώς θα διαλέξουμε τον πίνακα, γιατί πρέπει να ταιριάζουν. Δηλαδή να σας το εξηγήσω. Μπλε ο καναπές, πρέπει να είναι μπλε και ο πίνακας. Πράσινος ο καναπές, πράσινος και ο πίνακας. Μπέζ ο καναπές, μπέζ και ο πίνακας. Δεν θέλω να το συνεχίσω το θέμα. Η τέχνη στέκεται από μόνη της. Δεν ταιριάζει με τίποτα, δεν κολλάει με τίποτα. Κάνετε ό,τι θέλετε με την τέχνη. Το αφήνω εδώ αυτό, Και προχωράμε στο επόμενο. Βάλε ένα καθρέφτη απέναντι από την είσοδο. Εδώ το μισό είναι σωστό και το μισό είναι λάθος. Ποιο είναι το σωστό? Το βάλε ένα καθρέφτη στην είσοδο. Και ποιο είναι το λάθος? Το απέναντι από την είσοδο. Να τα λέμε και αυτά. Δεν μπορεί να τα λέει και όλα λάθος η δόλια μάνα. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν στην είσοδο και πάρα πολύ όμορφο να έχουμε έναν καθρέφτη. Αλλά ποτέ απέναντι από την πόρτα. Πολύ ωραίο να υπάρχει στο πλάι, δεξιά, αριστερά. Κάπου εκεί. Αλλά όχι απέναντι. Δεν μπορεί να ανοίγεις την πόρτα να μπαίνεις μέσα στο σπίτι και να σε υποδέχεται ο εαυτός σου. Είναι σκιαχτικό. Περνάμε στην επόμενη διακοσμητική συμβουλή της Ελληνίδας μάνας. Το σερβίτσιο το καλό είναι μόνο για τους ξένους. Θα βγει μόνο αν έχετε υψηλούς προσκεκλημένους το Πάσχα και τα Χριστούγεννα. Όχι. Τα καλά σας σερβίτσια μπορείτε να τα χρησιμοποιείτε όλες τις εποχές και να τα χαίρεστε εσείς. Όχι μόνο στις γιορτές, τα Χριστούγεννα, το Πάσχα, αλλά οποιαδήποτε στιγμή αισθανθείτε ότι θέλετε να φάτε διαφορετικά, ότι θέλετε να αισθανθείτε διαφορετικά μέσα στο σπίτι, τότε χρησιμοποιήστε τα πιο καλά σας πιάτα και μαχαιροπύρουνα. Αυτό που θα σας πω τώρα είναι από τα αγαπημένα μου. Βάλε τζάμι πάνω στο τραπέζι για να μην το χαλάσεις. Αν μπείτε στο σπίτι της Ελληνίδας μάνας, θα δείτε τζάμια πάνω σε coffee table, σε τραπεζαρίες, σε κομοδίνα. Γενικότερα όλα πάνω τους έχουν τζάμια. Μαμάδες, να σας πω κάτι. Τη σήμερον ημέρα δεν χρειάζεται να τοποθετήσουμε κανένα τζάμι επάνω από κανένα τραπέζι. Τα τραπέζια δεν είναι τόσο ευαίσθητα και τελικά στο τέλος ξέρετε τι γίνεται? Έχουμε άγχος, μη σπάς το τζάμι. Κάπου εδώ έφτασε και αυτό το βίντεο στο τέλος του. Εάν σας άρεσαν όλα αυτά που είπαμε, εάν τα περάσατε καλά, θα ήταν μεγάλη μου χαρά αν κάνετε subscribe, like και πατήσετε και το κουδουνάκι. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε καλά, να τα περνάτε όμορφα και πάνω απ' όλα να αγαπάτε τον εαυτό σας και να αγαπάτε και τα σπίτια σας. Και ό,τι δεν σας αρέσει, αλλάξτε το και ό,τι δεν μπορείτε να αλλάξετε εσείς, μαζί θα το αλλάξουμε. Μέχρι τότε, γεια!